Ακόμα θυμάμαι το κρύο βάρος εκείνης της πλαστικής σακούλας στο τρεμάμενο χέρι μου. Μέσα, μία φανταχτερή μπλε στολή καθαρίστριας που έκανε έντονη αντίθεση με τα φίνα τραπεζομάντιλα και τις δελικάτες ανθοδέσμες του γάμου της εγγονής μου. Τα μάτια της κόρης μου γέμισαν σύγχυση και πόνο, καθώς η μητέρα της νύφης μου μηδιούσε και της την πίεζε στις παλάμες σαν κάποιο σκληρό δώρο, ενώ η κουνιάδα μου γελούσε, δυνατά και κοφτά, λες και η ταπείνωσή μας ήταν η καλύτερη διασκέδαση της βραδιάς. Σήμερα, πρόκειται να σας πω κάτι που ποτέ δεν πίστευα ότι θα μοιραζόμουν, και αν έστω και για ένα δευτερόλεπτο αυτό σας φανεί γνώριμο, σας ζητώ μόνο να κάνετε like σε αυτό το βίντεο και να εγγραφείτε στο κανάλι, καθώς αυτό με βοηθά να συνεχίσω να ανοίγω την καρδιά μου. Η αίθουσα χορού του ξενοδοχείου Μεγάλη Βρετανία έλαμπε γύρω μας εκείνο το βράδυ στο κέντρο της Αθήνας, με τους κρυστάλλινους πολυελαίους να ρίχνουν σκιές που χόρευαν στους κρέμ τοίχους και εγώ φορούσα το καλό μου μπλε φόρεμα, αυτό που φύλαγα για ειδικές περιστάσεις, με τα μαργαριταρένια σκουλαρίκια που μου έδωσε η μητέρα μου πριν από 40 χρόνια. Τα χέρια μου έτρεμαν καθώς ίσιωνα το ύφασμα, προσπαθώντας να φανώ ψύχρεμη, ενώ ο κόσμος μου κατέρεε σε πραγματικό χρόνο και η μυρωδιά των λευκών τριαντάφυλλων θα έπρεπε να ήταν όμορφη, αλλά ανακατευόταν με κάτι πικρό στον αέρα, τη μυρωδιά της προδοσίας μεταμφιεσμένης σε γιορτή. Είχα φτάσει νωρίς, όπως πάντα, θέλοντας να βοηθήσω με τυχόν λεπτομέρειες της τελευταίας στιγμής, γιατί αυτός ήταν ο ρόλος μου άλλωστε, η βοηθός, αυτή που έλυνε τα προβλήματα, αυτή που αθόρυβα έκανε τα πράγματα να λειτουργούν ενώ άλλοι έπαιρναν τα εύσημα, και είχα παίξει αυτόν τον ρόλο για τόσα πολλά χρόνια, που είχα ξεχάσει ότι θα μπορούσε να υπάρχει άλλος τρόπος ύπαρξης στην ίδια μου την οικογένεια. Το κινητό μου δονήθηκε στο τσαντάκι μου με ένα μήνυμα από τον γιο μου τον Γιώργο. «Μαμά, μπορείς να φέρεις λίγο ακόμα πάγο από την κουζίνα?» Η μαμά της Σοφίας ξέχασε να παραγγείλει αρκετό. Ακόμα και την ημέρα του γάμου της κόρης του, ακόμα και όταν ήμουν αντιμένη με τα καλά μου ρούχα, προσπαθώντας να είμαι απλώς μία γιαγιά για μια φορά, ήμουν ακόμα το παιδί για τα θελήματα, αυτή που αναμενόταν να διορθώσει τι οι άλλοι είχαν παραβλέψει. Βρέθηκα να περπατάω στους διαδρόμους υπηρεσίας του ξενοδοχείου, με τα τακούνια μου να χτυπούν στο γυαλισμένο μοσαϊκό, κουβαλώντας σακούλες με πάγο σαν κάποιο μέλος του προσωπικού. Και η αντίθεση δεν μου διέφυγε. Ήμουν εδώ, με ένα φόρεμα 500 ευρώ που μάζευα χρήματα μήνες για να αγοράσω, κουβαλώντας πάγο επειδή η οικογένεια της νύφης μου δεν ασχολήθηκε καν με τις λεπτομέρειες. Όταν επέστρεψα στην αίθουσα χορού, πρόσεξα τις φωτογραφίες που εκτίθεντο στο τραπέζι με τα δώρα, 12 χρόνια από τη ζωή της εγγονής μου της Μαρίας, απαθανατισμένα σε ασημένιες κορνίζες. Πάρτι γενεθλίων που είχα οργανώσει και πληρώσει εγώ. Πρωινά Χριστουγέννων όπου τα δώρα μου κυριαρχούσαν ενώ οι γονείς της κοιμόντουσαν αργά. Παραστάσεις μπαλέτου όπου καθόμουν μόνη στο κοινό επειδή ο Γιώργος και η Σοφία είχαν επαγγελματικές υποχρεώσεις. Σε κάθε εικόνα ήμουν εκεί, η σταθερή παρουσία, η αξιόπιστη γιαγιά που δεν έχανε ποτέ στιγμή, που δεν παρέλειπε ποτέ να εμφανιστεί, που δεν έλεγε ποτέ όχι. Αλλά κοιτάζοντας αυτές τις φωτογραφίες τώρα, είδα κάτι διαφορετικό. Σε καθεμία, το χαμόγελό μου έδειχνε λίγο πιο βεβιασμένο, τα μάτια μου λίγο πιο κουρασμένα. Η τελετή ήταν όμορφη, θα τους το αναγνωρίσω αυτό, και η Μαρία έδειχνε λαμπερή με το vintage δαντελένιο νηφικό της γιαγιάς της γιαγιάς από την πλευρά της Σοφίας δηλαδή, όχι το δικό μου, καθώς το νηφικό της δικής μου μητέρας, προσεκτικά φυλαγμένο για δεκαετίες, δεν είχε καν ληφθεί υπόψη και κρεμόταν στην ντουλάπα μου στο σπίτι, τυλιγμένο σε ριζόχαρτο και όνειρα που δεν θα πραγματοποιούνταν ποτέ. Κατά τη διάρκεια της δεξίωσης, βρέθηκα καθισμένη στο τραπέζι 9, όχι στο οικογενειακό τραπέζι, ούτε καν κοντά σε αυτό, αλλά τοποθετημένη με τον ξάδελφο του συζύγου μου, του Κώστα, από την Πάτρα, τον οποίο είχα συναντήσει ίσως 3 φορές σε 30 χρόνια, και αρκετούς συναδέλφους της Σοφίας που πέρασαν το βράδυ, συζητώντας για ανθρώπους που δεν είχα ακούσει ποτέ. Από τη θέση μου, μπορούσα να δω το κεντρικό τραπέζι, όπου καθόταν ο γιος μου με τα νέα του πεθερικά, γελώντας με αστεία που δεν μπορούσα να ακούσω, μοιραζόμενοι ιστορίες που δεν με συμπεριλάμβαναν, ενώ η κόρη μου η Άννα, που είχε έρθει αεροπορικός από τη Θεσσαλονίκη,
φαινόταν εξίσου παράτερη στο τραπέζι 7 και κοίταζε προς το μέρος μου με την ίδια έκφραση σύγχυσης που ένιωθα στο δικό μου στήθος. Ήμασταν θεατές στη γιορτή της ίδιας μας της οικογένειας, παρακολουθώντας από το περιθώριο, καθώς άλλοι έπαιρναν την κεντρική σκηνή στην πιο σημαντική μέρα του εγγονιού μας, και οι ομιλίες άρχισαν μετά το δείπνο. Ο πατέρας της Σοφίας μίλησε εύγλωτα για την αγάπη και τις οικογενειακές παραδόσεις, η μητέρα της μοιράστηκε χαριτωμένα ανέκδοτα για την παιδική ηλικία της Μαρίας, γεγονότα στα οποία είχα υπάρξει μάρτυρας, αλλά προφανώς δεν θεωρούμουν κατάλληλοι να μιλήσω για αυτά, και όταν ρώτησαν αν κάποιος άλλος θα ήθελε να κάνει μια πρόποση, σήκωσα μισά το χέρι μου, αλλά κάπως το μικρόφωνο δεν έφτασε ποτέ σε μένα. Η στιγμή πέρασε και μας ζήτησε η ευκαιρία μου να εκφράσω δημόσια την αγάπη μου για την εγγονή που είχα βοηθήσει να μεγαλώσει, αλλά ήταν κατά τη διάρκεια του χορού που όλα άλλαξαν. Ο DJ μόλις είχε παίξει το αγαπημένο τραγούδι της Μαρίας, αυτό που της τραγουδούσα όταν ήταν μικρή, εκείνες τις αμέτρητες νύχτες που την κρατούσα, ενώ ο Γιώργος και η Σοφία έβγαιναν, κι εγώ στεκόμουν κοντά στο τραπέζι με τα δώρα, βλέποντάς την να στροβιλίζεται με το λευκό της φόρεμα, όταν η μητέρα της Σοφίας με πλησίασε με εκείνη την πλαστική σακούλα. «Σκέφτηκα ότι μπορεί να το χρειαστείς αυτό», είπε με ένα χαμόγελο που δεν έφτασε ποτέ στα μάτια της. «Για αύριο». Καθώς η Σοφία ανέφερε ότι κάνεις κάποιες δουλειές καθαριότητας τώρα για να τα βγάλεις πέρα. Τα λόγια με χτύπησαν σαν παγωμένο νερό και η Άννα που στεκόταν δίπλα μου έβγαλε ένα επιφώνημα έκπληξης, αλλά ήταν το γέλιο που έκοψε βαθύτερα, το κοφτό κακάρισμα της κουνιάδας μου της Κατερίνας, καθώς άκουσε την ανταλλαγή, αντιμετωπίζοντας την ταπείνωσή μου ως ψυχαγωγία για το βράδυ της. Κοίταξα τη στολή μέσα από το διάφανο πλαστικό, νούμερο μεγάλο, έντονο μπλε πολυέστερ με το λογότυπο «Υπηρεσίες καθαρισμού λάμψη» και ντυμένο στην τσέπη του στήθους, και το ύφασμα φαινόταν φτηνό στα δάχτυλά μου, καμία σχέση με τα ποιοτικά ρούχα που πάντα περηφανευόμουν ότι φορούσα. Αυτή ήταν η γνώμη τους για μένα, η αξιολόγησή τους για την αξία μου. Μετά από δεκαετίες θυσίας, βάζοντας τις ανάγκες τους πάνω από τις δικές μου, εξαντλώντας τις οικονομίες μου για να χρηματοδοτήσω τα όνειρά τους, είχα υποβιβαστεί σε κάποιον που έβλεπαν ως υπηρετικό προσωπικό. Το υπόλοιπο βράδυ πέρασε σε μια ομίχλη βεβιασμένων χαμόγελων και ευγενικών συζητήσεων, χόρεψα με τον Κώστα κατά τη διάρκεια του χορού των επετείων, κινούμενοι άκαμπτα σε μουσική που δεν ακουγόταν πια ρομαντική, και εκείνος ψιθύριζε συγγνώμες στο αυτί μου, αλλά ένιωθα ότι ήταν κενές, αυτόματες. Πόσο καιρό ήξερε ότι έτσι με έβλεπε η οικογένειά του. Πόσο καιρό ήταν συνεργός στην υποτίμησή μου. Όταν τελικά επιστρέψαμε στο μικρό μας διαμέρισμα στην Κυψέλη, κάθισα στο σαλόνι μας φορώντας ακόμα το μπλε φόρεμά μου, με την πλαστική σακούλα που περιείχε τη στολή στο τραπεζάκι μπροστά μου, και η σιωπή ανάμεσα στον Κώστα και εμένα απλωνόταν σαν χάσμα. Εκείνος έβαλε ένα ποτήρι ουίσκι και κάθισε στην πολυθρόνα του, αποφεύγοντας την οπτική επαφή, λέγοντας τελικά «Δεν το εννοούσαν έτσι, Ελένη». Η μητέρα της Σοφίας απλά σκέφτηκε. «Σκέφτηκε τι?» Τον διέκοψα, με τη φωνή μου ίσα που να ακούγεται. Σκέφτηκε ότι είμαι τόσο απελπισμένη, τόσο άχρηστη, που θα ήμουν ευγνώμων για την ελεημοσύνη τους. Δεν είχε απάντηση και μετά από 42 χρόνια γάμου, ο σύζυγός μου δεν είχε καμία υπεράσπιση για τη σκληρότητα της οικογένειάς του, κανένα λόγο παρηγοριάς για τον πόνο της γυναίκας του, απλά καθόταν εκεί, πίνοντας το ποτό του. Εκείνο το βράδυ έμεινα ξύπνια κοιτάζοντας το ταβάνι της κρεβατοκάμαράς μας, ακούγοντας τους γνώριμους ήχους της Αθήνας πέρα από τα παράθυρά μας, τη μακρινή βουή από την Πατησίων, τις σιρήνες της αστυνομίας, το βουητό της νυχτερινής κίνησης που μετέφερε ανθρώπους σε μέρη όπου τους εκτιμούσαν. Σκεφτόμουν τα χρήματα, πώς είχαν διαμορφώσει κάθε σχέση στη ζωή μου, πώς η αξία μου είχε μετρηθεί σε ευρώ που δόθηκαν και θυσίες που έγιναν. Με τα χρόνια, είχα εξαντλήσει την κληρονομιά από τους γονείς μου για να βοηθήσω τον Γιώργο να ξεκινήσει την επιχείρησή του. 15.000 ευρώ από την ασφάλεια ζωής της μητέρας μου έφυγαν σε ένα μήνα για να καλύψουν τα έξοδα εκκίνησης, και όταν αυτό απέτυχε, άλλες 10.000 για να τον κρατήσω στην επιφάνεια, μετά η προκαταβολή για το στεγαστικό του, το δάνειο του αυτοκινήτου του, τα δίδακτρα του ιδιωτικού σχολείου της Μαρίας,
επειδή τα δημόσια σχολεία δεν ήταν αρκετά καλά για τα πρότυπα της Σοφίας. Κάθε φορά τα αιτήματα έρχονταν με υποσχέσεις. «Θα στα επιστρέψω, μαμά, μόλις φτιάξουν τα πράγματα». Αλλά τα πράγματα δεν έφτιαχναν ποτέ και τα χρέη δεν αναφέρονταν ξανά, απλά γίνονταν μέρος της αναμενόμενης συμβολής μου στη ζωή τους. Το είχα υπολογίσει μια φορά, σε μια στιγμή πικρής περιέργειας, ότι μέσα σε 12 χρόνια τους είχα δώσει πάνω από 80.000 ευρώ, χρήματα που θα μπορούσαν να είχαν εξασφαλίσει τα δικά μου γυρατιά, που θα μπορούσαν να είχαν επιτρέψει στον Κώστα και σε εμένα να ταξιδέψουμε. Ανταυτού, ο Γιώργος και η Σοφία ζούσαν σε ένα όμορφο σπίτι στο Ψυχικό, ενώ εμείς μέναμε στο ίδιο στενό διαμέρισμα που κατοικούσαμε από τη δεκαετία του 80 και η ηρωνία δεν μου διέφευγε ότι η μητέρα της Σοφίας, που είχε την οικονομική άνεση να χλεβάζει τις δυσκολίες μου, δεν είχε συμβάλει ούτε ένα σεντ στην ευημερία της δικής της κόρης, αλλά φύλαγε τα λεφτά της για εξωτικές διακοπές και επώνυμες τσάντες. Αλλά δεν ήταν μόνο τα χρήματα, ήταν τα ξεχασμένα γενέθλια, οι αγνοημένες προσκλήσεις, η αδιάφορη απόρριψη των απόψεών μου, το ότι με αντιμετώπιζαν σαν υπάλληλο στην ίδια μου την οικογένεια. Θυμάμαι τα 70 μου γενέθλια 3 μήνες νωρίτερα. Είχα ρίξει υπονοούμενα για εβδομάδες ότι θα μου άρεσε ένα μικρό οικογενειακό δείπνο, ίσως εκείνη την ταβέρνα στην Πλάκα όπου γιορτάζαμε όταν τα παιδιά ήταν μικρά, αλλά η μέρα ήρθε και έφυγε χωρίς αναγνώριση, ούτε ένα τηλέφωνο, ούτε μια κάρτα. Όταν τελικά άκουσα νέα από τον Γιώργο 2 μέρες αργότερα, έκανε τον έκπληκτο. «Όχ, μαμά, αυτή τη βδομάδα ήταν». Η Σοφία και εγώ τρέχαμε τόσο πολύ με τις αιτήσεις της Μαρίας για το πανεπιστήμιο. Η Μαρία, η εγγονή μου που ήταν προφανώς πολύ απασχολημένη για να θυμηθεί τη γυναίκα που είχε παρακολουθήσει κάθε αγώνα βόλεϊ, κάθε σχολική γιορτή για 18 χρόνια, η ίδια Μαρία που ανέβαζε καθημερινά στα social media για τις περιπέτειές της με την οικογένεια της Σοφίας, τα ψώνια με τη μητέρα της Σοφίας, τις διακοπές Πάσχα που χρηματοδοτούσε ο πατέρας της Σοφίας. Κάθε οικογενειακή φωτογραφία στο διαδίκτυο έδειχνε τους συγγενείς της Σοφίας σε περίοπτη θέση, κάθε γιορτινή συγκέντρωση γινόταν στο σπίτι των γονιών της Σοφίας. Κάθε σημαντική απόφαση λαμβανόταν σε συνεννόηση με την οικογένεια της Σοφίας, ενώ στον Κώστα και σε εμένα παρουσιάζονταν τα γεγονότα κατόπιν εορτής. Το επόμενο πρωί ξύπνησα νωρίς και έφτιαξα καφέ στη μικρή μας κουζίνα, κοιτάζοντας έξω από το παράθυρο τον γκρίζο ουρανό του Οκτωβρίου πάνω από την Αθήνα. Και η πόλη έμοιαζε διαφορετική, λες και την έβλεπα καθαρά για πρώτη φορά μετά από χρόνια. Έβγαλα το τηλέφωνό μου και έψαξα στις επαφές μέχρι να βρω τον αριθμό του δικηγόρου Θανάση Παπαδόπουλου που είχε χειριστεί την κληρονομιά της μητέρας μου χρόνια πριν. Η γραμματέας του απάντησε στο δεύτερο χτύπημα και ζήτησα ραντεβού. «Χρειάζομαι να συζητήσουμε κάποια οικονομικά και νομικά ζητήματα», είπα με φωνή πιο σταθερή από «τι περίμενα». Όταν ρώτησε τι είδους ζητήματα, κοίταξα την πλαστική σακούλα στο τραπεζάκι, με την μπλε στολή να φαίνεται σαν επιγραφή νέων που διαφήμιζε την περιφρόνηση της οικογένειάς μου. Προστασία περιουσιακών στοιχείων και διαθήκη. Το ραντεβού ορίστηκε για την επόμενη Πέμπτη, 3 μέρες για να σκεφτώ, να σχεδιάσω, να αποφασίσω αν ήμουν έτοιμη να σταματήσω να είμαι το οικογενειακό ατεμέ και να αρχίσω να είμαι ένας άνθρωπος με όρια και αξιοπρέπεια. Κατά τη διάρκεια αυτών των 3 ημερών, πρόσεξα πράγματα που αγνοούσα ασυνείδητα για μήνες. Τον τρόπο που ο Γιώργος καλούσε μόνο όταν χρειαζόταν κάτι, με εκείνον τον γλυκανάλατο τόνο που προανήγγειλε έτοιμα για χρήματα, τον τρόπο που η Σοφία με καλούσε σε εκδηλώσεις μόνο όταν χρειάζονταν μεταφορικό μέσο ή κάποιον να φτιάξει τα κεράσματα, τον τρόπο που ο Κώστας εξαφανιζόταν στο μπαλκόνι όποτε άρχιζαν δύσκολες συζητήσεις. Πρόσεξα επίσης την κυρία Δέσποινα, τη γειτόνισά μου 2 πόρτες παρακάτω, μια χήρα που με παρατηρούσε με ειλικρινή ανησυχία. Το πρωί της Τετάρτης χτύπησε την πόρτα μου με ένα πιάτο ζεστά τυροπιτάκια. «Φαίνεσαι στεναχωρημένη τελευταία, Ελένη», είπε με τον ήρεμο τρόπο της και καθίσαμε στο τραπέζι της κουζίνας όπου βρέθηκα να της λέω για τον γάμο, για τη στολή, για τα χρόνια που ένιωθα ξένη στην ίδια μου την οικογένεια. «Η κόρη μου ζει στο Λονδίνο», μου είπε η Δέσποινα. Καλούσε κάθε λίγους μήνες ζητώντας χρήματα για τις δραστηριότητες των παιδιών και για πολύ καιρό έστελνα ό,τι μπορούσα, ακόμα κι αν σήμαινε ότι δεν μπορούσα να αγοράσω τα φάρμακά μου.
Κατάλαβα ότι της μάθαινα πως η αγάπη αγοράζεται και όταν σταμάτησα να στέλνω χρήματα, σταμάτησε να καλεί. Τα λόγια της Δέσποινας έμειναν μαζί μου καθώς περπατούσα προς το γραφείο του Παπαδόπουλου το πρωί της Πέμπτης στο Σύνταγμα. Ο δικηγόρος άκουσε καθώς εξηγούσα την κατάστασή μου και σημείωνε: «Επιτρέψτε μου να καταλάβω, κυρία Ελένη. Έχετε παράσχει περίπου 80.000 ευρώ σε άμεση οικονομική στήριξη στον γιο σας τα τελευταία 12 χρόνια, χωρίς επίσημες συμφωνίες αποπληρωμής». Όταν επιβεβαίωσα και ανέφερα ότι μου είχαν απομείνει λιγότερα από 25.000 ευρώ, ο Παπαδόπουλος είπε ευγενικά: «Αυτό που περιγράφετε δεν είναι ασυνήθιστο. Το ερώτημα είναι τι θέλετε να κάνετε γι' αυτό». Σκέφτηκα τη στολή και τις φωτογραφίες του γάμου που με απέκλειαν και είπα: «Θέλω να προστατεύσω τι μου έχει απομείνει». Περάσαμε 2 ώρες συζητώντας επιλογές, αναθεωρημένες διαθήκες, πληρεξούσια, και καθώς τελειώναμε πρόσθεσα: «Υπάρχει και κάτι άλλο, δεν ξέρουν για τη συλλογή κοσμημάτων της γιαγιάς μου». Η γιαγιά μου είχε αφήσει μία μικρή αλλά πολύτιμη συλλογή κοσμημάτων που είχα φυλάξει σε θηρίδα για 22 χρόνια, σχεδιάζοντας να τα δώσω στη Μαρία. Αλλά η Μαρία ήταν πολύ απασχολημένη με τα ακριβά κοσμήματα που της αγόραζαν οι γονείς της Σοφίας. «Αξίζουν περίπου 40.000 ευρώ», είπα στον Παπαδόπουλο, και ξανασκέφτομαι ποιος πρέπει να τα κληρονομήσει. Περπατώντας προς το σπίτι ένιωθα διαφορετική, πιο ελαφριά, και εκείνο το βράδυ ο Γιώργος πήρε τηλέφωνο. «Γεια σου μαμά, μία γρήγορη ερώτηση. Η Μαρία χρειάζεται νέο λάπτοπ για το πανεπιστήμιο. Θα μπορούσες να μας βοηθήσεις με καμιά 2.000? Θα στα δώσουμε τα Χριστούγεννα». Η παλιά Ελένη θα έλεγε ναι, αλλά βρήκα τον εαυτό μου να σταματά. «Άσε με να το σκεφτώ», είπα. Σιωπή στην άλλη άκρη. «Να το σκεφτείς. Μαμά, είναι για την εκπαίδευση της Μαρίας». «Φυσικά θέλω να πετύχει», είπα. «Αλλά πρέπει να σκεφτώ και τη δική μου οικονομική ασφάλεια». Τις επόμενες εβδομάδες άρχισα να εφαρμόζω μικρές αλλαγές, λέγοντας «πρέπει να ελέγξω τον προϋπολογισμό μου» ή «αυτό δεν με βολεύει τώρα». Και οι αντιδράσεις ήταν αποκαλυπτικές. Ο Γιώργος γινόταν οξύθυμος. Η Σοφία σταμάτησε να με καλεί για φαγητό όταν δεν μπορούσα να συνεισφέρω. Ακόμα και η Μαρία έγινε ψυχρή. Παράλληλα όμως, η Δέσποινα έγινε πραγματική φίλη, η λέσχη ανάγνωση στη βιβλιοθήκη απέκτησε νέα σημασία και γράφτηκα σε ένα απογευματινό μάθημα ιστορίας της τέχνης, κάτι που αγαπούσα πάντα. Όταν έφτασαν τα Χριστούγεννα, η πρόσκληση από την οικογένεια της Σοφίας για το σπίτι τους στο Ψυχικό ήταν αγενής. «Θα κάνουμε Χριστούγεννα στους γονείς μου πάλι. Φέρε γλυκό και κάτι για τη Μαρία». Όταν φτάσαμε στο επιβλητικό σπίτι, τα δώρα κάτω από το δέντρο ήταν πανάκριβα, ενώ το δικό μου δώρο, ένα βιβλίο τέχνης για τη Μαρία, φαινόταν φτωχικό. Ο πατέρας της Σοφίας μιλούσε για τις επενδύσεις του, η μητέρα της έδειχνε το νέο της διαμαντένιο βραχιόλι, και όταν η Μαρία άνοιξε το δώρο μου, το κοίταξε φευγαλέα και το άφησε στην άκρη χωρίς σχόλιο. Μετά το δείπνο, άκουσα τυχαία τη Σοφία να μιλάει στην αδερφή της. «Σκεφτόμαστε τις Μαλδίβες για το Πάσχα, είναι ακριβά. Αλλά η Ελένη μάλλον θα βοηθήσει με το μερίδιο της Μαρίας, πάντα το κάνει. Πού αλλού θα τα ξοδέψει τα λεφτά της άλλωστε?» Η σκληρότητα αυτή κρυστάλλωσε τα πάντα μέσα μου. Δεν ήμουν μέλος της οικογένειας, ήμουν ο πόρος τους. Όταν φύγαμε εκείνο το βράδυ, η μητέρα της Σοφίας μου έδωσε άλλη μια πλαστική σακούλα με τα απομεινάρια του φαγητού. «Για να έχετε να τρώτε», είπε με ψεύτικη ανησυχία, τοποθετώντας με πάλι ως αποδέκτη της φιλανθρωπίας τους. Τη Δευτέρα το πρωί πήγα ξανά στον Παπαδόπουλο και αναδιαμόρφωσα τα πάντα. Τα περιουσιακά μου στοιχεία μπήκαν σε καταπίστευμα για τη δική μου φροντίδα. Η διαθήκη άλλαξε αφήνοντας τα κοσμήματα της γιαγιάς σε μουσείο και έστειλα μια επίσημη επιστολή στην οικογένειά μου που εξηγούσε ότι δεν θα παρήχα πλέον οικονομική στήριξη. Ο Γιώργος κάλεσε έξαλλος. «Μαμά, τι διάολο είναι αυτό? Κάποιο γράμμα δικηγόρου?» «Προστατεύω την οικονομική μου ασφάλεια», είπα ήρεμα. «Σταματώ να επιδοτώ τον τρόπο ζωής άλλων». Η Σοφία προσπάθησε με γλυκόλογα που έγιναν απειλές. Η Μαρία έστειλε μήνυμα. «Ευχαριστώ για το τίποτα, γιαγιά». Κι εγώ ένιωσα ανακούφιση που η μάσκα έπεσε. Ο Κώστας φοβόταν ότι θα μας αποκόψουν, αλλά τον ρώτησα.
ήμασταν ποτέ πραγματικά μέρος της ζωής τους ή απλώς βολικοί πόροι. Τους επόμενους μήνες, χωρίς τις οικονομικές απαιτήσεις, βρήκα ειρήνη, άρχισα να προσφέρω εθελοντική εργασία στο μουσείο και το Πάσχα, αντί να πληρώσω για τις διακοπές τους, πήγα με τα χρήματα αυτά ένα τριήμερο στο Ναύπλιο, όπου ένιωσα μια παράξενη ελευθερία. Η δοκιμασία ήρθε τον Μάιο, όταν ο Γιώργος ζήτησε 50.000 ευρώ για μια επένδυση σε startup. «Δεν μπορώ και δεν θα βοηθήσω», είπα. «Έχω μάθει τη διαφορά μεταξύ του να βοηθάς και του να διευκολύνεις». Τον Ιούνιο, η αποφοίτηση της Μαρίας έγινε χωρίς εμένα, κάτι που έμαθα από τα social media. Αλλά αντί να λυπηθώ, πέρασα το Σαββατοκύριακο βοηθώντας τη Δέσποινα να τακτοποιήσει το εργαστήριο του μακαρίτη του άντρα της. Το καλοκαίρι πέρασε ήρεμα, μέχρι που τον Αύγουστο η Σοφία κάλεσε λέγοντας ότι ο Γιώργος έχασε τη δουλειά του και χρειάζονταν τα δίδακτρα της Μαρίας. Όταν αρνήθηκα, με αποκάλεσε εγωίστρια. «Πραγματική οικογένεια είναι αυτή που βοηθάει αλλήλους», της είπα. «Και εσείς περιμένετε βοήθεια εδώ και 12 χρόνια χωρίς να προσφέρετε τίποτα». Με μπλόκαραν από παντού. Αλλά τον Οκτώβριο δέχτηκα πρόσκληση για τον γάμο του ανιψιού της Δέσποινας στην Πάτρα, όπου με υποδέχτηκαν με θέρμη χωρίς να περιμένουν τίποτα. Εκείνο το βράδυ κατάλαβα ότι η αίμα δεν σε κάνει οικογένεια, αλλά η αγάπη και ο σεβασμός. Τα Χριστούγεννα κάναμε τραπέζι με τη Δέσποινα και άλλους γείτονες και για πρώτη φορά ένιωθα ολόκληρος άνθρωπος. Τον Δεκέμβριο, η Μαρία με πήρε τηλέφωνο, πιο ώριμη, λέγοντας ότι άρχισε να καταλαβαίνει γιατί έκανα τις αλλαγές, καθώς αναγκάστηκε να διαχειριστεί τα οικονομικά της μόνη της. Μιλήσαμε για ώρα, χωρίς οικονομική πίεση, και ήταν η αρχή μιας ειλικρινούς σχέσης. Τον επόμενο χρόνο ταξίδεψα στην Ιταλία, κάτι που ονειρευόμουν δεκαετίες, και στάθηκα μπροστά στη γέννηση της Αφροδίτης, νιώθοντας ολοκλήρωση. Ο Γιώργος βρήκε δουλειά, η Μαρία βρήκε τον δρόμο της, και τελικά παραδέχτηκε ότι το μάθημα που της έδωσα ήταν το πιο πολύτιμο. Στεκόμενη στο μπαλκόνι μου την παραμονή της πρωτοχρονιάς με τη Δέσποινα, κοιτάζοντας τα πυροτεχνήματα πάνω από την Αθήνα, ένιωσα ευγνωμοσύνη για τη γυναίκα που ήμουν κάποτε, που τόλμησε να πει «αρκετά». Η στολή καθαρίστριας που προοριζόταν για ταπείνωση έγινε το εισιτήριο για την ελευθερία μου. Η αξία σας δεν μετριέται με το τι παρέχετε στους άλλους, αλλά με το ποιοι είστε. Αν αυτή η ιστορία μίλησε στην καρδιά σας, κάντε like και εγγραφή. Ευχαριστώ που ακούσατε το ταξίδι μου από την ταπείνωση στην απελευθέρωση.